Λέγανε για τους Έλληνες αγρότες, θα κάνω μια παρέμβαση. Για τους Έλληνες αγρότες ότι είχαμε μπαμπάκι, ξέρω εγώ, ότι 40 τόνους πέραγε 2-3 φορές το φορτηγό και πέραγε. Όχι, είναι κομπίνα. Και λένε τώρα, ποιοι είναι οι μεγαλύτεροι κομπιναδόροι στην Ευρώπη, ξέρετε, οι Γερμανοί. Αποδεδειγμένα αυτά. Έρχονται λοιπόν να μας κάνουν κουμάλι κατά κάτω τώρα, επειδή έχουν τα και δεν ξέρετε, κάνετε παρέμβαση. Μα αφού εσείς είστε με τα στοιχεία τα στατιστικά, οι πρώτοι, τι μας λέγεται. Ναι, δεν λέω ότι δικαιούμαι να κάνω τις κομπίνες, αλλά μην φωνάζεις και όλα αυτά. Άμα δεν είσαι κλέφτης, δεν ξέρεις πώς να πιάσεις το παιδί. Αυτή είναι πρωταθλητές. Αλλά αυτό που λες, διάβαζα μια ιστορία, μπανάνα λέγεται αυτό. Μου το είχε δώσει ένας, εκεί που είχα το Ταμείο Αρρωγής Αναπήρων και Θυμόταν, αποστατεύτηκα μετά πήγαμε διευθυντής του Ταμείου Αρρωγής Αναπήρων και Θυμάτων του Πολέμου. Το οποίο το έχει ιδρύσει ο Παύλος, ο βασιλιάς, με τη Φρυδερίκη για τους αναπήρους. Σαν είναι περίπτερα, επειδή δεν έχει το κράτος να δώσει τις τάξεις. Ναι, και ερχόντουσαν εκεί ανάπτυρα, εκεί λέγανε ιστορίες. Και ένας μου έφερε αυτό το βιβλίο, ότι είχε βιβλιοπωλή λοιπόν. Ήταν η ιστορία μιας κοπέλας από τη Μικρά Ασία, τον Πόντο. Πώς έγινε η γενοκτονία των Ποντίων. Ωραίο πολύ, πολύ ωραίο. Τι λέει. Προηγήθηκε η γενοκτονία των Αρμενίων, τους οποίους έβλεπες κρεμασμένους, ότι 40-50% άτομα ή τους είχαν εκτελέσει, έτσι. Αλλά αυτό αισθανόταν φρίκη η Ευρώπη σε αυτά τα εγκλήματα. Δεν αντέχουν στο αίμα και αυτά. Για τους πόλεμους τι θα κάνουμε, λέει, θα βρούμε ένα λιγότερο φρικαλαίο τρόπο. Άκουσε τώρα. Θα γίνει, λέει, λευκή δολοφονία, χωρίς αίματα. Ποια είναι αυτή? Και έλεγε, αυτό το κοριτσάκι ήταν σε μια οικογένεια σε ένα χωριό του πόλεμου. Έρχονται λοιπόν κάποια στιγμή οι χωροφύλακες της τουρκικής εξουσίας και τους λένε, επειδή έχουμε ρωσοτουρκικό πόλεμο και για λόγους ασφαλείας θα μετακινηθούν οι πληθυσμοί πίσω από την γραμμή, ας πούμε, του μετώπου 50 χιλιόμετρα. Αυτό σημαίνει ότι εσείς θα πάρετε τα πράγματά σας για μια εβδομάδα, ένα μήνα το πολύ, θα τελειώσουν οι επιχειρήσεις, εμείς οι αυτοί και θα επανέλθουν. Και πίστησαν όλοι οι Έλληνες, φόρτισαν σε ένα άλλο κάτι κουβέρνες και αυτά, για μια διαμονή πιάσαν ένας μηνός. Και ξεκίνησαν τώρα. Μιλάμε για χιλιάδες, θα πάνω από 300.000 κόσμους. Να πηγαίνουν από τα παράλια προς τα βουνά. Πέρασε ένας μήνας, πέρασε δεύτερος μήνας, πηγαίναν από πόλη σε πόλη στο βάθος. Άρχισε να έρθει το χειμώνας και επήλθε ο λευκός θάνατος. Ποιος ήταν? Δυσεντερία, τύφος, μειωμένη σύντηση, δηλαδή δεν είχαν, θέλανε εκεί σε τελείδες 500.